Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά, μια σύνοψη των κυριωτέρων γεωπολιτικών εξελίξεων στη χώρα μας, γύρω από την Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Το τελευταίο διάστημα συνέβησαν ορισμένα γεγονότα, τα οποία πραγματικά θα έλεγε κανείς ότι ευθυγραμμίστηκαν τα άστρα. Δηλαδή, η Ελλάδα δέχεται επιθέσεις και προσβολές από τη Λιβύη, από την Αλβανία, από τα Σκόπια και φυσικά από τον ενορχιστρωτή αυτών των επιθέσεων από την Τουρκία. Τι συμβαίνει λοιπόν στην περίπτωση αυτή? Πώς είναι δυνατόν η Ελλάδα να έχει υπογράψει μόλις πριν από μερικούς μήνες, 5 μήνες, να έχει υπογράψει 5,5, να έχει υπογράψει μια διακήρυξη φιλίας και συνεργασίας και να δέχεται επιθέσεις πανταχώθεν από ενεργούμενα της Άγκυρας, η οποία έχει συνυπογράψει, ο Ερντογάν δηλαδή, έχει συνυπογράψει την διακήρυξη των Αθηνών. Έχουμε, για να περάσουμε στον καλεσμένο μας, έχουμε τις προκλήσεις του Ράμα, έχουμε την ρηματική διακοίνωση που δόθηκε στον πρέσβη μας, τον κύριο Γαριλίδη, στην Τρίπολη, από πλευράς της κυβέρνησης Μπεϊμπά, για τις έρευνες που διεξάγονται νοτίως και νοτιοδυτικώς της Κρήτης, αμφισβητώντας η Λιβύη τα κυριαρχικά μας δικαιώματα στην περιοχή. Έχουμε την νίκη του ΒΜΡΟ και την ευθεία αμφισβήτηση της συνθήκης των Πρεσπών και έχουμε και μια άσκηση που διεξήγαγε το τουρκικό πολεμικό ναυτικό και μάλιστα η ναυαρχίδα του, εννοώ το ελικοπτεροφόρο το Ανατολού στο Ιόνιο, με τη συμμετοχή τμήματων από την Αλβανία και από τα Σκόπια, παρακαλώ. Και επίσης είχαμε τις ασκήσεις Έφεσος, Θαλασσόλικος και Θαλάσσιος Λέων στο Αιγαίο, ευθείας αμφισβήτησης της εθνικής μας κυριαρχίας, και το κερασάκι στην τούρτα ήταν η προεκλογική εκστρατεία που έκανε το κόμμα Ισότητας, Ειρήνης και Φιλίας στο Κιέβ, που έχει συγκροτηθεί από ενεργούμενα της Άγκυρας και του τουρκικού προξενείου στην Κομοτηνή, το οποίο έκανε προεκλογική εκστρατεία στην Έδεσα, τοποθετώντας μάλλον συμπεριλαμβάνοντας προεκλογικά, συμπεριλαμβάνοντας στο ψηφοδέλτιό του, μία μη μουσουλμάνα από την Έδεσα, η οποία αυτοαποκαλείται Εθνικά Μακεδόνισσα. Και φυσικά όλα αυτά κανοναρχεί σε όλες αυτές τις κινήσεις εναντίον της χώρας μας η Τουρκία. Επειδή λοιπόν μπαίνουμε σε αυτή την κρίσιμη περίοδο, επειδή έχουμε σε εξέλιξη τον πόλεμο στην Ουκρανία και ασκήσεις πυρηνικών όπλων, τα γνωστά γεγονότα στη Γάζα και κυρίως τον θάνατο του Προέδρου και του Υπουργού Εξωτερικών του Ιράν σε ένα αεροπορικό δυστύχημα, θεωρήσαμε σωστό να έχουμε προσκεκλημένο για άλλη μια φορά τον πρέσβη επιτιμή, τον κύριο Γεώργιο Εφαντή, για να καταφύγουμε στις γνώσεις του, να υποφεληθούμε από τις γνώσεις του γενικώς για τα θέματα τα διπλωματικά που προανέφερα και κυρίως για τον θάνατο, για το τι μέλη γενέστη στο Ιράν την επόμενη μέρα, δεδομένου ότι ο κύριος Αϊφαντής υπηρέτησε ως πρέσβης της Ελλάδος στην Τεχεράνη. Έτσι κλέψαμε λίγο από το χρόνο του, δεδομένου ότι είναι προεκλογική περίοδος. Ο κύριος Αϊφαντής είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής με την κίνηση πολιτών «Συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο». Κλέψαμε λοιπόν από το χρόνο του και έχουμε τη χαρά να τον έχουμε μαζί μας. Τον καλωσορίζουμε. Σας ευχαριστώ. Η χαρά είναι όλη δική μου, κύριε Καλεντερίδη. Με μεγάλο ενδιαφέρον προσβλέπω στη συζήτησή μας. Για τα θέματα τα προεκλογικά θα κλείσουμε την εκπομπή, να μπούμε κατευθείαν στα... Όλα προεκλογικά είναι. Να μπούμε στα καυτά θέματα, να ξεκινήσουμε από το αλβανικό και μετά να πάμε στη Λιβύη, στα Σκόπια, στη Λιβύη. Τι συμβαίνει λοιπόν με την Αλβανία? Από τη στιγμή που η Ελλάδα έχει μονίμως απλωμένη τη χείρα φιλίας προς τα τύρανα. Τι συμβαίνει, πώς μεταφράζετε εσείς διπλωματικά τη βούληση του κυρίου Ράμα να ζητήσει ένα χρόνο πριν από τις εθνικές εκλογές στην Αλβανία να κάνει προεκλογική συγκέντρωση στην Αθήνα?
Κύριε Καλαϊτζερίδη, εγώ θα σας απαντήσω ως επαγγελματίας, ως διπλωμάτης. Δεν έχει σημασία η δικαιολογία που επικαλείται ο κύριος Ράμα. Κάτι θα έλεγε γιατί έρχεται. Θέμα ήταν, το αντικείμενό μας είναι γιατί έρχεται και τι θέλει να πει. Γιατί ήλθε και τι είπε. Ήλθε, και το ξέραμε από πριν, για να πει στους Έλληνες πολίτες αλβανικής καταγωγής και στους Αλβανούς πολίτες που διαμένουν στην Ελλάδα ότι αυτός είναι ο προστάτης τους. Ο προστάτης τους έναντι της ελληνικής πολιτείας. Σε ό,τι δεν αφορά τους Έλληνες υπηκόους, τα νεαρά παιδιά που αύριο θα πάνε στο στρατό, τους είπε δεν είστε υπηρέτες των Ελλήνων, είσαστε περήφανοι Αλβανοί και εγώ είμαι ο εγγυητής της περηφάνειάς σας. Είδατε πως έχω τον Έλληνα Πρωθυπουργό, έχω το πάνω χέρι, αυτό είπε, και απευθυνθείτε σε μένα, εγώ εγγυώμαι την υπερηφάνειά σας. Ήρθε λοιπόν για να διαιρέσει τους Έλληνες πολίτες με βάση το κριτήριο της καταγωγής τους. Είσαι Έλληνας πολίτης αλβανικής εθνικής καταγωγής, άρα ο Ράμα είναι το πολιτικό αφεντικό και όχι ο Μητσοτάκης και όχι ο εκάστοτε Έλληνας Πρωθυπουργός. Θα έπρεπε λοιπόν ακριβώς επειδή ήρθε να κάνει κάτι το οποίο είναι προδήλως αντίθετο με το εθνικό μας συμφέρον, εμείς να το πούμε με την πρέσβη μας εκεί ότι δεν μπορεί να έρθει διότι οι στόχοι της έλευσής του και αυτά τα οποία θα αναπτύξει αντίκειται στο εθνικό μας συμφέρον. Αντίκειται, προφανώς αντίκειται και από αυτά που είπαμε όλοι. Από την άλλη μεριά έχει τον Μπελέρη στη φυλακή, αυθαίρετα. Η ελληνική κυβέρνηση επικαλέστηκε το δημοκρατικό χαρακτήρα της Ελλάδας και ότι δεν μπορούμε να απαγορεύσουμε. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Με την ίδια λογική λοιπόν, αύριο η κυρία Σιλιανόφσκα θα έρθει στα πανηγύρια που γίνονται σε χωριά της Φλόρινας και σε χωριά της Αριδαίας να χορέψει τη Μάικο Ματσεντόνια μαζί με ομοεθνείς της. Με την κυρία στην Έδεσα που είπε ότι είναι εκπρόσωπος, παρακαλώ, της μακεδονικής μειονότητας στην Ελλάδα. Θα επανέλθουμε σε αυτό αν θέλετε. Μπορεί να έρθει λοιπόν κάποιος... Ο κύριος Ερντογάν. Ο κύριος Ερντογάν προδήλωσε, αλλά γιατί όχι και κάποιος από το Αφγανιστάν, κάποιος από το Πακιστάν, διότι εδώ έχουμε πάρα πολλούς Αφγανούς και πάρα πολλούς Πακιστανούς. Άρα το θέμα εάν πολιτική δραστηριότητα στο έδαφος μας από ξένο ηγέτη θα την ανεχθούμε ή όχι, αυτό εξετάζεται με ποιο κριτήριο, με κάποιο κριτήριο νομιμότητας, αν έχει έγκυρο εισιτήριο. Εξετάζεται, θα πρέπει να εξετάζεται με βάση το εθνικό μας συμφέρον. Εάν μας συμφέρει, καλώς να έρθει. Εφόσον όμως δεν μας συμφέρει και δεν νομίζω ότι και ο ίδιος ο Μητσοτάκης ντράπηκε για αυτά που είπε ο Ράμα και όλοι όσοι ψηφίζουν, αν άκουγαν τι τους έλεγε ο Ράμα, εγώ είχα ανθρώπους και μάλιστα νέα παιδιά, 14-15 χρονών, πήγανε μέσα και γύρισαν έτσι εντυπωσιασμένα από τη ρητορική. Ήταν κάποιος που αισθάνθηκαν ότι μπορούν να ταυτιστούν. Εμείς θέλουμε να ταυτιστούν οι Αλβανοί που ζουν στην Ελλάδα, είτε έχουν την υπηκότητα είτε όχι, με τον κύριο Ράμα. Από όλους τους ανθρώπους με τον κύριο Ράμα. Εάν λοιπόν δεν θέλαμε, έπρεπε να έχουμε το σθένος, γιατί αυτό δεν έχουμε, να το πούμε ότι δεν μπορούμε. Όπως οι Τούρκοι, όπως οι Γερμανοί, έκαναν με τον κύριο Ερντογάν το 2017 και στη συνέχεια που του είπαν ότι δεν μπορεί να έχει πολιτική δραστηριότητα να απευθυνθεί στους Τούρκους που ζουν στη Γερμανία. Μα το έκαναν, οι Ολλανδοί απέλασαν Τούρκο Υπουργό εν Ενεργεία, επειδή θεώρησαν ότι η παρουσία του στην Ολλανδία διαταράσσει την δημόσια ασφάλεια και ο κύριος Βαρουφάκης προσφάτως του απαγόρευσαν οι Γερμανοί όχι την παρουσία, αλλά οποιαδήποτε πολιτική δραστηριότητα έστω και εκ του μακρόθεν. Ναι, είναι διαφορετική περίπτωση ο κύριος Βαρουφάκης, δεν θα μπορούσε παρά να είναι διαφορετική περίπτωση, αλλά το πρόβλημα είναι ότι οι Γερμανοί έκριναν ότι με βάση το εθνικό του συμφέρον. Αυτό ακριβώς. Συνεπώς, πολιτική δραστηριότητα εδώ δεν δίνουμε εξετάσεις δημοκρατικότητας. Δεν υπάρχει κάποιος που θα μας δώσει καλό βαθμό και θα προβιβαστούμε. Διότι όπως θα δούμε σε λίγο παρακάτω στην θεματολογία, το ποινικό δικαστήριο θα εκδώσει εντάλματα σύλληψης. Οι Γερμανοί βγήκαν και είπαν, εάν εκδοθούν, θα συλληφθεί. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο θέμα. Η περήφανη Ελλάς, η Ελλάς των τόμων του διεθνούς δικαίου, τι θα κάνει? Άρα,
Το πρόβλημα είναι ότι όταν είμαστε σε αυτή την κατάσταση ετεροκαθορισμού και εξάρτησης, μη κυριαρχίας, δεν έχουμε ούτε αρχές, διότι πέφτουν βαριές οι αρχές για ανθρώπους και λαούς οι οποίοι δεν είναι εθνικά κυρίαρχοι. Δεν εξετάζω αν σωστά ή όχι απαγόρευσε στο Βαρουφάκι οι Γερμανοί. Κατά τη γνώμη μου λάθος, να το πω ευθέως. Αλλά λέω ότι άσκησαν κυριαρχικό τους δικαίωμα. Κύριε, έρχεσαι να κάνεις πολιτική δραστηριότητα στη Γερμανία. Αυτά που λες, για χυψηλόγους, θεωρούμε, είμαστε εκλεγμένη κυβέρνηση, δεν είναι δικτατορική κυβέρνηση. Θεωρούμε ότι αντίκειται προς το εθνικό μας συμφέρον. Δεν μπορείς να το κάνεις. Εμείς δεν βρίσκουμε το θάρρος. Πάμε στο δεύτερο θέμα. Έχει υπογραφεί πριν από λίγα χρόνια η Συμφωνία των Πρεσπών. Μια συμφωνία με την οποία, κύριε Πρέσβη, η Ελλάδα, και δεν έχει σημασία πόσες χώρες είχαν αναγνωρίσει με το όνομα Μακεδονία τη γειτονική χώρα, η Ελλάδα, η οποία δεν διεκδικεί, είναι μέρος της ελληνικής ιστορίας και εθνικής ταυτότητας. Η μακεδονική γλώσσα και η μακεδονική ταυτότητα, που είναι υποταυτότητα, εθνική υποταυτότητα, αν μπορούσαμε να το πούμε αυτό. Το θέμα είναι λοιπόν ότι τότε η Ελλάδα υπέγραψε ότι υπάρχει ένα ξεχωριστό μακεδονικό έθνος που μιλάει μακεδονική γλώσσα και μάλιστα δεχθήκαμε ότι αυτή η περιοχή που ποτέ στην ιστορία δεν ήταν Μακεδονία γεωγραφικά, ενώ η παραδοσιακή Μακεδονία, η γεωγραφική Μακεδονία, όχι διοικητική, ότι είναι και Βόρεια Μακεδονία. Αυτά λοιπόν έρχονται τώρα, αυτήν την συμφωνία, η οποία ούτως ή άλλως ήταν ετεροβαρής, υπέρ των εθνικών στόχων που είχαν βάλει τα Σκόπια, έρχεται τώρα το ΒΜΕΡΟ δια της νεοεκλεγήσης Προέδρου και του νεοεκλεγέντος Πρωθυπουργού, την αμφισβητεί ευθέως. Τι μέλη γενέστε, τι μπορεί να συμβεί με αυτό το ζήτημα? Δηλαδή, κύριε Πρέσβη, ειλικρινά, επειδή στην κοινωνία βλέπω ότι υπάρχει μία σύγχυση. Εάν τα Σκόπια ή αυτή η κυβέρνηση με διάφορους τρόπους οδηγηθούν στην άρνηση εφαρμογής, σταδιακά στην άρνηση εφαρμογής αυτής της συνθήκης, τι μπορεί να συμβεί? Πάλι να σας απαντήσω ως επαγγελματίας, μπορούμε να μιλήσουμε για την ιστορία, πώς φτάσαμε σε αυτή τη συμφωνία την απαράδεκτη και γιατί φτάσαμε σε αυτή και ποιοι την έκαναν. Αυτό έγινε τώρα, πάμε να δούμε. Όχι, εγώ θα ήθελα να πω, αλλά πάμε επί της ουσίας. Αυτή τη στιγμή έχουμε μια συμφωνία την οποία η άλλη πλευρά δεν τηρεί. Δεν την καταγγέλει. Δεν λέει τι θα κάνει, δεν λέει εγώ δεν πρόκειται ποτέ να την τηρήσω. Δεν σου λέει τι θα κάνει αύριο. Στην πράξη κάθε μέρα που έρχεται δεν την τηρεί. Και δεν έπλαινε τα δόντια της η κυρία Σιλιανόφσκα όταν έδινε δεν ήταν ιδιωτική της στιγμή, ήταν η πιο επίσημη στιγμή η ανάληψη των καθηκόντων της. Και η ορκομοσία. Ναι. Στη Μακεδονία. Και λέει ο κύριος Μητσόσκι, ο ηγέτης του ΒΜΕΡΟ, ότι αυτός αισθάνεται και θα αποκαλεί τον εαυτό του Μακεδόνα και όποιος θέλει παραπέμπει σε γνωστές εκφράσεις για τον ελληνικό στρατό. Από τον ελληνικό στρατό. Λέμε εμείς τώρα, έχουμε δύο επιλογές. Η μία είναι να μην καμονόμαστε, να καμονόμαστε ότι δεν καταλαβαίνουμε ότι η άλλη πλευρά, χωρίς να καταγγέλει τη συμφωνία, εμπράκτος λέει δεν την τηρεί. Και το δίλημμα είναι το εξής. Θα πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο, θα πάμε σε διεθνή δικαιοδοτικά όργανα, στο Συμβούλιο Ασφαλείας για να πετύχουμε τι? Ναι, για να πετύχουμε ακριβώς τι? Να τους στρίψουν το χέρι στην πλάτη έτσι μέχρι να πούν όχι θα την τηρώ? Δηλαδή είναι δυνατόν να αποδηθούμε σε έναν αγώνα καθημερινού καταναγκασμού της γείτονος να τηρεί κάτι που υπέγραψε? Αν αυτό δεν είναι λογικό και δεν μου ακούγεται καθόλου και νομίζω ότι στους τηλεθεατές δεν ακούγεται καθόλου, τότε θα πρέπει να καταγγείλουμε τη συμφωνία. Γιατί πρέπει να την καταγγείλουμε πρώτα απ' όλα και μετά αν μπορούμε? Αν την καταγγείλουμε μπορεί να καταργηθεί η συμφωνία. Όταν καταγγέλεις μια συμφωνία, ακριβώς αυτό έχει. Πάβει να υπάρχει. Διότι από νομική άποψη, να πούμε από την νομική άποψη, μια συμφωνία διμερής συνάπτεται με την ελεύθερη δικαιοπρακτική βούληση των δύο μερών. Είναι ελεύθερα, είναι κυρίαρχα. Μα και υπάρχει όρος που λέει ότι δεν μπορεί να καταργηθεί. Αν λοιπόν έχει πει η νομολογία του Διεθνούς Δικαστηρίου της Χάγης
το κωδικοποιεί η Σύμβαση της Βιέννης του 1969. Κωδικοποιεί όλο το προηγούμενο εθιμικό δίκαιο περί συνθήκων. Λέει λοιπόν ότι τέτοιοι όροι είναι άκυροι γιατί είναι καταχρηστικοί. Δεν δεσμεύουν υπέρμετρα την βούληση και δεν έχει ελεύθερη βούληση κάποιος που υπογράφει ένα χαρτί, αλλά αν αλλάξουν ουσιοδός τα πράγματα, αν δηλαδή επέλθει, αν πληρωθεί η ρήτρα sic rebus stantibus, ούτως εχόντων των πραγμάτων, και πληρούνται, διότι λέει ο άλλος καθημερινά δεν την εφαρμόζει. Και τι λέει το άρθρο 60 παράγραφος 1 της Σύμβασης Βιέννης του 1969, διμερή συμφωνία, την οποία ουσιοδός ένα μέρος δεν τηρεί, επιτρέπει στο άλλο μέρος να επικαλεστεί τη μη τήρηση και να την καταγγείλει εν όλο ή εν μέρη. Άρα λοιπόν εμείς πρέπει να την καταγγείλουμε όχι για να είμαστε με το γράμμα του νόμου. Γιατί να την καταγγείλουμε? Διότι η συμφωνία αυτή προβλέπει υποχρεώσεις για την Ελλάδα. Ότι εμείς και μέσα και στα παραρτήματα που δεν κυρώνουμε, στα πρωτόκολλα που δεν κυρώνουμε, και μέσα στο κείμενο όμως συμφωνίας λέμε ότι δεν θα αντιταχθούμε στην είσοδο αυτής της χώρας ούτε στο ΝΑΤΟ ούτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σε οποιοδήποτε διεθνή οργανισμό και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και με το πρωτόκολλο αναλαμβάνουμε και καθήκοντα να τους εκπαιδεύσουμε για να μπουν μέσα. Επίσης στο άρθρο 8 αναλαμβάνουμε την υποχρέωση να αλλάξουμε τα σχολικά μας βιβλία σε ένα αποδεκτό και από την άλλη πλευρά μέσο όρο για το τι, αν τους κλέψαμε την πατρίδα τους και την πρωτεύουσά τους στη Θεσσαλονίκη ή όχι. Αυτές, αν πάμε σε ένα διεθνές δικαστήριο, επειδή το ελληνικό πολιτικό σύστημα θέλει όλα να τα παραπέμπει στο διεθνές δικαστήριο, έχουμε ακρίβεια να μας τη λύσει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Σε λίγο, ας πούμε, μην πω τι, θα πρέπει να μας κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Λοιπόν, αν πάμε σε ένα διεθνές δικαστήριο, θα είναι κόλαφος η απόφαση του. Γιατί στοιχειώδης αρχή του διεθνούς δικαίου είναι ότι η υποχρέωσή σου είναι αυτοτελής. Εμείς αναλάβαμε κάποιες υποχρεώσεις μέσα σε αυτή τη συμφωνία. Δεν εξαρτώνται οι υποχρεώσεις μας από τη συμπεριφορά του άλλου. Εμείς πρέπει να τις τηρούμε. Και αυτό λέει η Αμερικανική Πρεσβεία, το γραφείο τύπου της, αν συζητήσετε με τους καλούς αυτούς ανθρώπους, και αυτό λέει και το παράρτημα του γραφείου τύπου της Αμερικανικής Πρεσβείας, που είναι ο ΣΥΡΙΖΑ εν προκειμένου. Αυτό λένε οι άνθρωποι, ότι εμείς πρέπει να τηρήσουμε τις υποχρεώσεις. Λοιπόν, εάν θέλουμε να μην τις στηρίσουμε, ο νόμιμος τρόπος είναι να καταγγείλουμε τη συμφωνία και να πούμε εκεί δεν δεσμευόμεθα. Είναι κατανοητό. Επιτρέψτε μου να σας πω το εξής. Και είναι εξαιρετικά διαφωτιστικά αυτά που είπατε. Πραγματικά. Επιτρέψτε μου να σας πω το εξής. Το 2019, όταν η Φιλανδία είχε έρθει η κυβερνητική αλλαγή στην Ελλάδα, είχε έρθει η κυβέρνηση Μητσοτάκη και από 1η Ιουλίου του 2019 η Φιλανδία προείδρευε, εγώ ήμουν πρέσβης στο Ελσίνκι, προείδρευε της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Έγινε λοιπόν μια σύσκεψη μεγάλη στο Υπουργείο Εξωτερικών, εκλήθημεν όλοι οι πρεσβευτές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και εγώ, και ο Φιλανδός Υπουργός Εξωτερικών έδωσε συγχαρητήρια στην Ελλάδα και τα λοιπά για την υπογραφή της συμφωνίας, την είχε υπογράψει η απελθούσα κυβέρνηση, λέγοντας ότι έλυσε ένα πρόβλημα για το ΝΑΤΟ, χωρίς να είναι μέλος του ΝΑΤΟ η Φιλανδία, και λόγος τα λοιπά. Αποκαλούσε εδώ την γείτονα χώρα Μακεδονία σκέτο. Όταν λοιπόν του είπα ότι έλεος η συμφωνία μιλάει για Βόρεια Μακεδονία, μου είπε κύριε Πρέσβη, έτσι με συγκατάβαση, καταλαβαίνω γιατί διαμαρτύρεστε, αλλά αυτή τη στιγμή η γειτονική χώρα μπει στο ΝΑΤΟ, αντιλαμβάνεστε ότι αυτή είναι μια συμφωνία που όλοι υπέγραψαν και προσυπέγραψαν, μου είπε, γιατί επικαλέστηκα ότι όλοι την είχαν στηρίξει δημόσια ως Βόρεια Μακεδονία, κανείς δεν πρόκειται να την τηρήσει. Επαληθεύτηκε ο άνθρωπος 100%. Λοιπόν, κύριε Πρέσβη, πάμε λοιπόν. Πραγματικά ήταν πολύ διαφωτιστικά όσα μας είπατε, τουλάχιστον λύσατε και στον ομιλούντα απορίες για αυτό το θέμα. Πάμε λοιπόν και καταργείται η συμφωνία με κάποιο τρόπο. Θα ονομάζονται όπως θέλουν. Τι θα γίνεται την επόμενη μέρα? Δεν αναιρείται η είσοδός της στο ΝΑΤΟ. Όχι, το κέρδισαν αυτό. Και από εκεί και μετά... Γιατί το κέρδισαν, δεν μπορούσαμε να το προβλέψουμε. Θα μπορούσαμε. Ναι. Όμως από εκεί και μετά μένει η πορεία της στην Ευρώπη. Θα πρέπει να εξηγήσουμε, με συγχωρείτε κύριε Καλεντερίδη, αλλά θα πρέπει να εξηγήσουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση ότι όσο αυτή η χώρα και με την ονομασία και με τη διδασκαλία στα σχολεία και με τη συμπεριφορά της έναντι της Άγκυρας προωθεί μια πολιτική επιβλαβή για το εθνικό μας συμφέρον, δεν πρόκειται να δει πρόοδο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εντάξει, το έχει κάνει η Βουλγαρία και βλέπουμε ότι δεν δέχεται πιέσεις. Η Βουλγαρία μένει σταθερή σε αυτή τη θέση. Όταν επικαλεστεί κάποιος το εθνικό του συμφέρον στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι λίγο δύσκολο
να του ασκήσουν πιέσεις και να του πούν να παραιτηθεί του εθνικού του συμφέροντος. Λοιπόν, πάμε στο τρίτο μας θέμα. Να πάψουμε να λέμε τα μεγάλα λόγια για το συλλογικό συμφέρον της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να πούμε ότι η χώρα αυτή, με αυτή την πολιτική, με αυτή την ορολογία, με αυτή την εκπαίδευση και με την πρόθεση να αναγνωρίσει μακεδονική μειονότητα, το οποίο είναι το επόμενο βήμα, δεν θα έχει ποτέ την ελληνική συγκατάθεση για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι καλοί λογαριασμοί κάνουν τους καλούς φίλους και να σταματήσει να παίρνει λεφτά, γιατί παίρνει θηριώδη λεφτά για το μέγεθός της, για να αφομοιώσει το κοινοτικό κεκτημένο και να μπορέσει να προετοιμαστεί, να προπονηθεί για να γίνει λειτουργικό μέλος. Αυτά τα λεφτά θα κοπούν και τότε θα καταλάβει και ο λαός της γείτονος και οι πάντες τρίτοι σε αυτήν την διελκυστίνδα ποιος είναι ο δυνατός. Και είναι ο δυνατός αυτός που σέβεται το εθνικό του συμφέρον. Μέχρι στιγμής δυνατή είναι τα Σκόπια. Κύριε Πρέσβη, πριν πάμε στο διάλειμμα και να περάσουμε στο δεύτερο μέρος, θα ήθελα να ρωτήσω για τη ρηματική διακοίνωση που δέχθηκε ο συνάδελφός σας, ο κύριος Γαριλίδης, πρέσβης της Ελλάδας στην Τρίπολη. Όχι τόσο επί της ουσίας, διότι είναι ένα θέμα, ξέρετε, οι έρευνες εκεί διαρκούν 2 χρόνια. Η ρηματική διακοίνωση επιδόθηκε λίγα 24 ώρα πριν πατήσει το πόδι του Έλληνας πρέσβη στην Άγκυρα. Και είναι γνωστό τη σπάση. Ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Και είναι γνωστό τη σπάση ότι ο Μπεϊμπά είναι μια μαριονέτα, ένα ενεργούμενο του Ερντογάν. Κατά την άποψή σας, τι κρύβεται πίσω από αυτό και σε τι αποσκοπεί η Άγκυρα, τι μηνύματα θέλει να δώσει στην Ελλάδα και προκειμένου στον Έλληνα Πρωθυπουργό λίγα 24 ώρα πριν πατήσει στην Άγκυρα, το πόδι του στην Άγκυρα. Εάν κύριε Καλετερίδη καλούσαμε εμείς τον Αμερικανό πρέσβη στην Ελλάδα και το επιχειρούσαμε να το επιδώσουμε μια ρηματική διακοίνωση που να ομιλεί για τα απαράγραπτα δικαιώματα της Ελλάδος στις ακτές της Φλόριντα, ο κύριος Τσούνης θα τον συμβούλευαν την πρεσβεία του να μην την παραλάβει. Τη διαβάζει και την αφήνει στο τραπέζι. Έτσι έπρεπε να κάνουμε κι εμείς και να τους παραπέμψουμε στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης ή στο Δικαιοδοτικό Δικαστήριο του Αμβούργου, διότι η Λιβύη έχει υπογράψει τη σύμβαση του Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας. Έχει αναγνωρίσει την αρμοδιότητα του Διεθνούς Δικαστηρίου. Άρα στο Αμβούργο. Και του Αμβούργου και της Χάγης. Ναι. Είναι θέμα επιλογής. Και δεν τίθεται καν θέμα συνυποσχετικού, διότι μπορεί πρωτοβουλιακά να προσφύγει η Λιβύη, γιατί έχουμε και εμείς αποδεχθεί την αρμοδιότητα του δικαστηρίου, να πει μονομερώς η Λιβύη στο Διεθνές Δικαστήριο τι θέλει να δικάσει, να εκθέσει τα επιχειρήματά της και να ζητήσει την απόφαση του δικαστηρίου επί ποιου θέματος, δηλαδή λέγοντας ότι αυτά είναι δικιά μου αποκλειστική οικονομική ζώνη και παρανόμως η Ελλάδα έχει δώσει δικαιώματα ερευνών σε εταιρείες. Και να πούμε και εμείς μονομερώς την άποψή μας ότι είναι δικά μας και θα είχαμε μία απόφαση του δικαστηρίου και θα είχαμε και ένα προηγούμενο όπου μία διαφορά για το διεθνές, για την αποκλειστική οικονομική ζώνη παραπέμπεται στο όργανο που θέλουμε εμείς να πάμε. Ανταυτού παραλάβαμε το χαρτί και θα απαντήσουμε με ένα δικό μας. Παίζουμε δηλαδή στο γήπεδο της διμερούς διευθέτησης της διαφοράς. Είναι το γήπεδο που μας λέει και ο Ερντογάν. Και ο Ερντογάν αυτό μας λέει. Ελάτε να το συζητήσουμε. Κατά την άποψή σας, ποιος ήταν ο ρόλος της Τουρκίας στην επίδοση αυτής της ρηματικής διακοίνωσης? Τη συνέταξε. Τη συνέταξε, όπως συνέταξε και την προσφυγή στο Συνταγματικό Δικαστήριο των Τυράννων της Αλβανίας κατά τη συμφωνία. Μία ακόμη απόδειξη ότι οι Τούρκοι έχουν καλούς νομικούς. Ναι, αλλά το παιχνίδι παίζεται πολιτικά. Οι πολιτικοί κάνουν το σχέδιο και τα δίνουν στους νομικούς. Και τα δίνει στους Λιβύους, οι οποίοι μας τα δίνουν ακριβώς όπως το παρέλαβαν, έτσι και το δίνουν. Κύριε Πρέσβη, έχουμε ένα λεπτό. Παρακαλώ. Υπό αυτή την έννοια, τι σημασία έχει η διακήρυξη των Αθηνών που υπογράψαμε, φιλίας και συνεργασίας, που υπογράψαμε ενώ είναι ενισχύ το κάζους μπέλι και οι διεκδικήσεις της Τουρκίας είναι όλες στο τραπέζι. Τι έννοια έχει αυτό όταν έχουμε την Αλβανία να προκαλεί, προφανώς ενθαρρυνόμενη από τον Ερντογάν. Τα Σκόπια το ίδιο ενθαρρυνόμενα από τον Ερντογάν, είχαμε εκεί την άσκηση και τώρα τη Λιβύη. Κατά την άποψή σας, τι νόημα έχει η διακήρυξη των Αθηνών? Η αξία κάθε συμφωνίας και κάθε διακήρυξης, εδώ δεν πρόκειται για συμφωνία, πρόκειται για μια διακήρυξη από κοινού, αποδεικνύεται στην πράξη.
Συνεπώς αποδεικνύεται στην πράξη από αυτά τα οποία μόλις περιγράψατε ότι η διακήρυξη αυτή κανένα μπελά δεν έβγαλε από το κεφάλι μας, ίσα ίσα προσθέτει νέους. Απ' την άλλη μεριά μας υποχρεώνει σε μια συμπεριφορά έναντι της Τουρκίας. Αυτολογοκρίνεται η Ελλάς έναντι της Τουρκίας για να μην παραβιάσει μια συμφωνία την οποία η άλλη πλευρά δεν έχει κανένα νόημα. Δεν δίνει κανένα νόημα. Την οποία η άλλη πλευρά την παραβιάζει συνεχώς. Δεν δίνει καμία σημασία. Επιτρέψτε μου, το μεγάλο πλεονέκτημα είναι, λέει, ότι δεν έχουμε παραβιάσεις. Και όντως δεν έχουμε παραβιάσεις. Μία παρατήρηση εδώ. Ούτε εμείς πετάμε στις επίμαχες περιοχές. Δεν είναι επίμαχες περιοχές, είναι ελληνική επικράτεια. Στις περιοχές, ακριβώς. Ούτε εμείς πετάμε στις περιοχές που διεκδικεί η Τουρκία. Και προς το παρόν η Τουρκία, για δικούς της λόγους, για να πάρει τα F-16 και μέχρι να τα παραλάβει, δεν κάνει παραβιάσεις. Μετά θα δούμε με τα νέα F-16 πόσα απίδια παίρνει ο Σάκος κατά το κοινό. Λοιπόν, κύριε Πρέσβη, να περάσουμε σε ένα άλλο θέμα, δεδομένου ότι και ο Μιλών έχει υπογράψει τη διακήρυξη για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο, μαζί με τον κύριο Πρέσβη. Ο κύριος Πρέσβης είναι και υποψήφιος ευρωβουλευτής με την κίνηση πολιτών «Συμμετέχω για την εθνική κυριαρχία και την Κύπρο». Πάμε στην Κύπρο λοιπόν. Εκεί ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ έχει δώσει εντολή, ένα εξάμηνο συμβόλαιο υπέγραψε με την κυρία Ολκίν Κουεγιάρ, ειδική απεσταλμένη για το Κυπριακό, η οποία πήγε στη Λευκοσία, πήγε στην Άγκυρα, ήρθε στην Ελλάδα, στην Αθήνα, ξανά στη Λευκοσία, ζητάει, αφού μίλησε με διάφορους, ζητάει μια τριμερή συνάντηση. Η Δία και εκατέρωθεν αυτής ο κύριος Χριστοδουλίδης, πρόεδρος Κυπριακής Δημοκρατίας, και ο Τατάρ. Το ενεργούμενο, η μαριονέτα της Άγκυρας και ειλικρινά δεν θεωρώ ότι υπερβάλλω στο χαρακτηρισμό, στα κατεχόμενα. Ο υποδιόμενος τον πρόεδρο του ψευδοκράτους, Τατάρ, θέτει όρους και μένει αμετακίνητος ή αναγνωρίζεται ισότιμη κυριαρχία και ισότιμη διεθνή ταυτότητα, δηλαδή αναγνώριση του κράτους, ιδάλλως δεν δέχομαι την τριμερή. Δηλαδή, και λέει η κυπριακή πλευρά, μα αν τα δεχθούμε αυτά, αν τα υπογράψουμε, τότε γιατί να συναντηθούμε. Κύριε Πρέσβη, εδώ είναι το θέατρο του παραλόγου. Διακήρυξη των Αθηνών, φιλία και συνεργασία, και το ενεργούμενο του Ερντογάν στη Λευκοσία σκληραίνει τη στάση του, παραβιάζοντας όλα τα ψηφίσματα του ΟΗΕ, του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, και λέει: εγώ θέλω ξεχωριστό κράτος. Τι κρύβεται πίσω από αυτή τη στάση του Τατάρ, είναι γνωστό δηλαδή, αλλά θα ήθελα την άποψή σας. Το θέατρο του παραλόγου για μας, αλλά για την τουρκική πλευρά, και ο Τατάρ είναι Τούρκος, είναι το θέατρο της λογικής. Είναι ισχυρότεροι, εμείς δεν αμφισβητούμε την υπεροχή τους, τη στρατιωτική υπεροχή τους επί του πεδίου. Η Κυπριακή Δημοκρατία δηλαδή δεν παίρνει εκείνα τα μέτρα τα οποία θα επέτρεπαν να χτίσει μια άμυνα, να υπάρχει ένας διαφορετικός στρατιωτικός συσχετισμός, ώστε να εξευθείας αντανακλάσεως, ο φόβος να περνάει στην άλλη πλευρά. Να υπάρξει και ένας διαφορετικός διπλωματικός συσχετισμός. Αν πάει ο κύριος Χριστοδουλίδης να συναντήσει τον Τατάρ ως ίσος προς ίσον, τον κατοχυρώνει, υποβάζει αυτόν σε ηγέτη κοινότητος, έτσι αποκαλούμε τον Τατάρ. Έχει γίνει αυτό στις προηγούμενες συναντήσεις? Όχι, παλαιότερα βάζαμε ο κύριος Κληρίδης συνομιλούσε με τον κύριο Ντενκτάς, ενώ ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας ήταν ο Μακάριος, ήταν άλλος. Θέλω να πω λοιπόν ότι εάν η Κυπριακή Δημοκρατία σέβεται πρώτα απ' όλα τον εαυτό της και την ύπαρξή της, πέρα από την αναγκαία από προχθές στρατιωτική ενίσχυση του αμυντικού της δυναμικού, θα πρέπει να σέβεται και τους διπλωματικούς συσχετισμούς. Ο κύριος Τατάρ μπορεί να ομιλήσει με έναν Ελληνοκύπριο αξιωματούχο, τον κύριο Μαυρομάτη κτλ. Όπως ήταν παλιότερα ο κύριος Μαυρομάτης κτλ. Αλλά ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης δεν έχει καμία δουλειά να πάει. Ο πρόεδρος Χριστοδουλίδης εκπροσωπεί όλη την Κύπρο και τους Τουρκοκυπρίους και δεν μπορεί να μιλάει με ένα ενεργούμενο της Άγκυρας. Και ο κύριος Τατάρ έχει διαβατήριο της Κυπριακής Δημοκρατίας, με αυτό ταξίδευσε τώρα στην Αυστραλία. Ακριβώς. Άρα λοιπόν θα πρέπει να πούμε και στους τρίτους που είναι εδώ τα Ηνωμένα Έθνη, ότι η ελληνική πλευρά δεν ενδιαφέρεται να πάει σε μια συνάντηση με τους όρους μόνο της άλλης πλευράς. Η συνάντηση θα πρέπει να γίνει επαμοιβαία ωφέλεια.
Κύριε Πρέσβη, για να περάσουμε γρήγορα στο επόμενο θέμα. Υπάρχουν οι συμφωνίες Ρήγης και Λονδίνου, με βάση τις οποίες η Ελλάδα εγγυάται την εδαφική ακεραιότητα και τη συνταγματική τάξη της Κυπριακής Δημοκρατίας. Κάνω λάθος? Τις έχει υπογράψει ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, αυτό που λέει η σημερινή κυβέρνηση, ο Εθνάρχης Καραμανλής. Ναι, είμαστε λοιπόν εγγυήτρια δύναμη της εδαφικής ακεραιότητας και της συνταγματικής τάξης. Η εδαφική ακεραιότητα και η συνταγματική τάξη από το 1974 έχουν παραβιαστεί βαρβαρικό τρόπο και συνεχίζουν να παραβιάζονται μέχρι σήμερα. Η Ελλάδα δεν έχει υποχρέωση να κινηθεί στην κατεύθυνση της αποκατάστασης της εδαφικής ακεραιότητας της Κυπριακής Δημοκρατίας, αλλά και της συνταγματικής τάξης σε όλη την εδαφική επικράτεια. Προδήλως. Και επειδή τόσα χρόνια εξαντλήσαμε κάθε διπλωματικό μέσο και κάθε διπλωματική διαδικασία, θα πρέπει να αντιληφθούμε ότι δεν μπορούμε να τιμήσουμε την υπογραφή μας εάν δεν ενισχύσουμε την άμυνα της Κύπρου. Εάν θέλει λοιπόν η Ελλάδα να ξεφορτωθεί κάποια από τα αεροπλάνα της, γιατί ο κύριος Δένδιας δεν θέλει να χάνει χρήματα από την πολυτυπία των ελληνικών μαχητικών, ας πουλήσουμε στους Κύπριους, ας δώσουμε στους Κύπριους έναντι μελλοντικού τιμήματος τα F-16 Block 30 ή τα Mirage καλύτερα 2000-2005 με τους πιλότους και τους τεχνικούς που τα συντηρούν. Αυτό θα ήταν θα τιμούσαμε την υπογραφή μας που βάλαμε τότε στην Κύριε Πρέσβη, και εκεί εξαντλούνται οι υποχρεώσεις μας. Δεν έχουμε υποχρέωση, όπως η Τουρκία θεώρησε ότι είναι υποχρεωμένη. Θα αρχίζαμε να τιμάμε την υπογραφή μας. Η Τουρκία όμως. Διότι την τελευταία φορά που έπρεπε να την τιμήσουμε, όταν σφαγιαζόντουσαν Έλληνες στρατιώτες και αξιωματικοί στην Κύπρο το καλοκαίρι του 1974, δεν την ετίμησε ούτε η χουντική, η δικτατορική κυβέρνηση, αλλά ούτε και η κυβέρνηση της Εθνικής Ενότητας. Ναι, αλλά πέρασαν 50 χρόνια και η Ελλάδα τι συμβαίνει? Ως διπλωμάτης, εσείς στο Υπουργείο Εξωτερικών αυτό το θέμα δεν σας απασχολούσε? Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Δηλαδή η Ελλάδα γιατί δεν κάνει ό,τι έκανε η Τουρκία το 1974 για παράδειγμα? Η Τουρκία επικαλέστηκε την ανατροπή της συνταγματικής τάξης και έκανε την εισβολή. Και εμείς παροτρύνουμε τώρα τον Χριστοδουλίδη να αποδεχθεί την ανατροπή της συνταγματικής τάξης, αναγνωρίζοντας κράτος που δεν προβλέπεται το Σύνταγμα. Θέλω να σας πω. Όχι, επειδή υπογράψαμε μία διακήρυξη. Η διακήρυξη δεν λέει λέξη για το Κυπριακό, το αφήνει απ' έξω. Όχι, εμείς υπογράψαμε μία διακήρυξη για την προστασία της εθνικής κυριαρχίας και της Κύπρου. Και αυτό που λέμε είναι το εξής. Ότι δηλαδή, τι θα πείτε στο Ευρωκοινοβούλιο αν εκλεγείτε για το θέμα αυτό? Ακριβώς αυτά που λέει η διακήρυξή μας μέσα. Θα λέμε ότι η άμυνα της Ελλάδος, η άμυνα των νησιών της Ελλάδος αρχίζει από την Κύπρο. Διότι στην Κύπρο προωθείται ένα μοντέλο κατάλυσης της κυπριακής κυριαρχίας, το οποίο σταδιακής, βίας, το οποίο αποδεικνύεται λειτουργικό. Εάν λοιπόν ολοκληρωθεί και επιτύχει, θα μεταφερθεί αυτούσιο και το ελληνικό πολιτικό σύστημα, γιατί αφού η Κύπρος είναι μακράν, δεν είναι και η Ρόδος μακράν. Επιτρέψτε μου να σας πω, το 1974 συντελέστηκε ένα έγκλημα κατά της εθνικής κυριαρχίας και τα εγκλήματα κατά της εθνικής κυριαρχίας δεν παραγράφονται ακόμη και αν περάσουν 50 χρόνια. Αυτό το έγκλημα, αυτό μας κυνηγάει ακόμη. Δεν οφείλουμε να το αποκαταστήσουμε. Για το οποίο δεν έχει μιλήσει το ελληνικό κοινοβούλιο, δεν έχει μιλήσει ο ελληνικός στρατός. Οι πρωτέτοιοι που το έκαναν, οι περισσότεροι νεκροί τώρα. Επιβραβεύτηκαν οι περισσότεροι. Δεν διατηρούν τα αξιώματα, τους βαθμούς τους κτλ. Δεν ήρθε το ελληνικό κράτος να πει ποιες ευθύνες έχει το ίδιο και να τιμωρήσει τους ανθρώπους που διέπραξαν αυτό το έγκλημα. Ίσα ίσα οι πολιτικοί τους επίγονοι διαχειρίζονται τα πράγματα τώρα. Και ορισμένοι επιβραβεύτηκαν. Να πάμε στο επόμενο θέμα. Κόμμα Ισότητας, Ειρήνης και Φιλίας, το οποίο αυτοαποκαλείται ως τουρκικό και παίρνει άδεια από τον Άριο Πάγο να συμμετέχει στις εκλογές. Και όχι μόνον αυτό, απλώνει τα δίχτυα του το βαθύ τουρκικό κράτος δια των εδώ ενεργουμένων του στην λεγόμενη μακεδονική μειονότητα και εξ όσων πληροφορούμεθα έχει απλώσει τα δίχτυα του και στους Αλβανούς πολίτες αλβανικής καταγωγής, Έλληνες πολίτες που ψηφίζουν, αλλά και σε άλλες ομάδες δυνητικές εθνικές μειονότητες όπως θέλουν κάποια κέντρα, μεγάλες χώρες της Ευρώπης και πέραν του Ατλαντικού, για παράδειγμα για τους Βλάχους, τους Αλβανούς, τους Αλβανίτες. Εδώ λοιπόν η Τουρκία φαίνεται, κύριε Πρέσβη,
ότι θέλει να αποτελέσει δια του Κιέβ τον μπροστάτη των εθνικών μειονοτήτων στην Ελλάδα. Και αυτά γίνονται τη στιγμή που η Ελλάδα υποχρεώθηκε, δεν ξέρω κατά πόσο υποχρεώθηκε η κυβέρνηση και αν της έφυγε ένα βάρος, να κλείσει το κέντρο προστασίας των προσφύγων, περίθαλψης και προστασίας των προσφύγων, Κούρδων προσφύγων στο Λαύριο. Δηλαδή η Τουρκία μετράει μία νίκη, η Ελλάδα υπαναχωρεί μια πολιτική που ακολουθούσαν τα κόμματα, όλες οι κυβερνήσεις τα τελευταία 40 χρόνια, και η Τουρκία την ίδια στιγμή αυτοαναγορεύεται σε προστάτες των ανύπαρκτων εθνικών μειονοτήτων στην Ελλάδα. Τι συμβαίνει, κύριε Πρέσβη? Πρώτα απ' όλα για το κόμμα Ισότητας Ειρήνης Φιλίας. Δεν είναι ότι αποκαλεί τη μειονότητα τουρκική, είναι ότι στο καταστατικό του ομιλεί συγκαλυμμένα πλην σαφέστατα για απόσχηση αυτής της περιοχής, προκειμένου να προσκοληθεί στη μητέρα πατρίδα. Συνεπώς, όπως ο Άριος Πάγος δεν είχε προσέξει τι ακριβώς έλεγε ο Μιχαλολιάκος και ο Κασιδιάρης, δεν είχαν προσέξει και τους άφηναν να κατεβαίνουν στις εκλογές, πάλι τώρα με την εξίσου εγκληματική αμέλεια της εισαγγελέως του Αρίου Πάγου, η οποία είναι υπεύθυνη, δεν βλέπει τι λέει αυτό το κόμμα. Αντιβαίνει κατάφορα το Σύνταγμα. Το Σύνταγμά μας δεν επιτρέπει κόμματα τα οποία οργανώνονται γύρω από διαιρέσεις θρησκευτικού χαρακτήρα, διαιρούν τους πολίτες εθνοτικού χαρακτήρα. Συνεπώς, θα πρέπει να επανεξεταστεί, ενδεχομένως και με κάποια προσφυγή, η νομιμότητα καθόδου του Κιέβ στις εκλογές. Τώρα η μακεδονική μειονότητα, εντάξει, υπάρχουν κάποια προξενία στη Θεσσαλονίκη, τα οποία αυτό οργανώνουν, κάνουν networking όπως το λένε, έτσι, δικτύωση, τους φέρνουν σε επαφή, το χρήμα ρέει άφθονο, και δεν σε πειράζει η εφορία αν είσαι μειονοτικός, δεν μπορεί να σε πειράξει η εφορία, δεν μπορεί να σου κόψει κλίση και ο τροχονόμος αν είσαι μειονοτικός, διότι είναι παραβίαση των δικαιωμάτων σου. Αυτά λοιπόν θέλουμε και τα παθαίνουμε. Λοιπόν, θέλω σας παρακαλώ, κύριε Πρέσβη, να κάνετε μία επιτομή της πορείας των ελληνοτουρκικών σχέσεων, δεδομένου ότι αυτές τις μέρες που μιλάμε και εγγράφεται αυτή η εκπομπή, έχουμε σε εξέλιξη 3 ασκήσεις. Η μία λέγεται, για πρώτη φορά εμφανίζεται, Θαλάσσιος Λέων ή Λέων της Θάλασσας 2024, μια μεγάλης κλίμακας άσκηση έρευνας και διάσωσης στην καρδιά του Αιγαίου. Τη στιγμή που η Τουρκία δεν έχει δικαιώματα έρευνας και διάσωσης στην καρδιά του Αιγαίου, τα διεκδικεί όμως και εκβιαστικό το τρόπο προσπαθεί να, πέραν του 25ου Μεσημβρινού, να είναι αυτή παρανόμως η χώρα που θα κάνει έρευνα και διάσωση. Επίσης έχουμε την άσκηση Θαλασσόλικος, η οποία έχει ως στόχο τον έλεγχο του θαλάσσιου χώρου του Αιγαίου, και αφού επιτευχθεί αυτός, μετά έρχεται η άσκηση Έφεσος, η οποία εξετάζει με βάση το σενάριο την κατάληψη νησιού. Πώς γίνεται, και μάλιστα εξ όσων γνωρίζω, ο συνάδελφός σας ο κύριος Λαλάκος, από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης το έχω δει, πιθανόν να κάνω λάθος και το ομολογώ, δέχθηκε να ενταχθούν αυτές οι ασκήσεις στα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Πού οδεύουν οι ελληνοτουρκικές σχέσεις κάτω από το πλαίσιο που περιέγραψα και τώρα με τις ασκήσεις, αλλά και των προηγουμένων εξελίξεων είτε στο Σκοπιανό, είτε στο Αλβανικό, είτε και στο θέμα της Λιβύης ή στο θέμα της Θράκης. Πού οδηγούνται, κύριε Πρέσβη, οι ελληνοτουρκικές σχέσεις? Κύριε Καλετερίδη, ο συνάδελφος και συμμαθητής μου Χάρης Λαλάκος δεν φταίει. Αν γινόντουσαν, ξέρω πως σκέφτεται, και είναι εξαίρετος διπλωμάτης. Εξαιρετικός διπλωμάτης. Αυτά που διαβάζουμε όλοι και αυτά που μόλις περιγράψετε δεν είναι επιλογές δικές του, είναι επιλογές πολιτικής ηγεσίας. Για να βάζουμε, δεν είναι δηλαδή ολίσθημα κάποιου διπλωμάτη, και είναι πάρα πολύ καλός διπλωμάτης, δεν έχει ολιστήματα. Η πολιτική ηγεσία όμως ουσιαστικά έχει βρει την εξής φάμπρικα. Η εθνική μας κυριαρχία έχει κοπεί σε φέτες σαλαμιού. Υπάρχουν ένας σκληρός πυρήνας, στον οποίο δεν ενεχόμεθα να μας πειράξουν, αλλά τα κυριαρχικά μας δικαιώματα κτλ. Όλα αυτά είναι προς εκποίηση. Είναι εκεί που μπορεί να μας βάζουν χέρι και να μην μιλάμε. Αυτό είναι αδιανόητο. Είναι ελληνική πατέντα. Όλα τα κράτη
κυριαρχικά δικαιώματα και η κυριαρχία είναι ένα σύνολο από δικαιώματα. Λοιπόν, δεν υπάρχουν απόλυτα δικαιώματα και σχετικά δικαιώματα. Είναι όπως το έγκυος. Δεν γίνεται να είσαι ο λίγον. Άρα, ουσιαστικά το πολιτικό σύστημα τι κάνει? Επειδή φοβάται τον ίδιο του το λαό, δέχεται με τη μέθοδο του σαλαμιού να εκχωρεί το αποκλειστικό δικαίωμα για έρευνα και διάσωση. Είναι αποκλειστικό δικαίωμα. Δεν μπορεί να συντρέχει παρά μόνο μετά από συμφωνία κοινό δικαίωμα και κοινή αρμοδιότητα έρευνα και διάσωση. Δεν μπορεί να φτάνουν τα τουρκικά ναυαγοσωστικά έξω από την Κίμη. Κύριε Πρέσβη, πραγματικά θέλω να απευθυνθώ σε εσάς ως διπλωμάτη. Όταν η Τουρκία εμπροκειμένου κάνει μια άσκηση που το σενάριό της λέει αποβατική άσκηση, δηλαδή άσκηση σε νησί. Η Ελλάδα θα μπορούσε να επιδώσει διάβημα στην Τουρκία και να κάνει ένα ενημερωτικό σημείωμα σε όλες τις χώρες του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης ότι η σύμμαχός μας και γείτονάς μας Τουρκία προτίθεται να διεξαγάγει μια άσκηση η οποία καταφανώς έχει επιθετικό χαρακτήρα και επιβουλεύεται νησιά ελληνικά. Θα μπορούσε να το πράξει? Προφανώς θα μπορούσε. Δεν το κάνουμε. Κάποιος θα μπορούσε να πει έτσι, γιατί ακούω και διάφορους με μια αγοραία συμπεριφορά σε διάφορα κανάλια, και αν το κάναμε τι θα γινόταν. Η απάντηση είναι ότι αν κάναμε μια διαμαρτυρία μέσα στο ΝΑΤΟ, κάναμε μια διαμαρτυρία μέσα στις πρωτεύουσες και βλέπαμε ότι δεν μας παίρνουν σοβαρά, εάν για λόγους περιβαλλοντικής μόλυνσης... Μα δεν μπορεί να μην μας πάρουν σοβαρά. Για λόγους περιβαλλοντικής μόλυνσης... Αν τεκμηριώσεις τις θέσεις σου, γιατί να μην σε πάρουν σοβαρά? Κύριε Καλεντερίδη, διότι για την Ελλάδα υπάρχει ένα τεράστιο ερωτηματικό. Σας το λέω ως επαγγελματίας διπλωμάτης. Πήγαινα και έλεγα σε διαφορετικές χώρες τα ίδια πράγματα και το ερώτημα της άλλης πλευράς ήταν μονίμως το ίδιο. Έλληνας είναι. Εννοεί αυτά που λέει ή τα λέει επειδή έχει την υποχρέωση? Εάν λοιπόν θέλουν να δούνε ότι εννοούμε αυτά που λέμε και να τα δουν οι ενδιαφερόμενοι, εάν αναστείλουμε για λόγους μόλυνσης τη λειτουργία του λιμένου της Αλεξανδρούπολης για 10 μέρες και το ανακοινώσουμε τις επόμενες 10 μέρες δεν θα λειτουργήσει, τότε θα βλέπανε όλοι πόσα απίδια παίρνει ο Σάκος. Αλλά αυτό το πράγμα είναι ιεροσυλία, είναι προδοσία της πατρίδας, διότι η πατρίδα μας είναι η συλλογική Δύση. Η Ελλάδα είναι η γειτονιά μας, κάτι σαν την Κυψέλη. Ποιος την Κυψέλη μπροστά στο καλό της Αθήνας? Ξέρετε τι γίνεται? Επειδή το είπα αυτό να κάνουμε μια ενημέρωση και διάβημα, γιατί στην άσκηση ΕΦΕΣ συμμετέχουν 1.500 άτομα από 49 χώρες, αν δεν κάνω λάθος, και από δεκάδες χώρες συμμετέχουν παρατηρητές. Δηλαδή, η Τουρκία, ενώ αυτή την άσκηση μέχρι το 2000 την είχε απολύτως κλειστή από τους ξένους, άρχισε να την ανοίγει είτε μέσω της συμμετοχής ξένων, είτε μέσω της αποδοχής παρατηρητών από ξένους, ακριβώς για να νομιμοποιήσει στα μάτια της διεθνούς... κυριαρχικά μας δικαιώματα. Κυριαρχικά μας δικαιώματα στο δικό μας χώρο έρχεται, όπως η έρευνα και η διάσωση, έρχεται και το ασκεί η Τουρκία. Και αφού εμείς το δεχόμαστε, καλεί όλο τον κόσμο να δει ότι οι Έλληνες εδώ δημοσίως το δέχονται. Έχουν βγάλει τα παντελόνια τους δημοσίως. Συνεπώς μην απορούμε τι θα τους συμβεί σε λίγο, διότι τουλάχιστον θα πρέπει να βλέπουμε αυτό που έγινε στον Ναγκόρνο Καραμπάχ, αυτό που γίνεται στην Ουκρανία, στο Αφρίν, στο Νότιο Λίβανο, αυτό που γίνεται στη Γάζα. Μας αφορά. Δεν είμαστε παιδιά ενός άλλου Θεού. Η συλλογική Δύση δεν θα δώσει δεκάρα, γιατί δεν είναι δική της οι άνθρωποι στη Σάμο. Κύριε Πρέσβη, επειδή φτάνουμε στο τέλος, θα ήθελα σας παρακαλώ να ξεδιπλώσετε τη σκέψη σας σε δύο ζητήματα. Πρώτον, η Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο, τι προτίθεται να κάνει τα επόμενα βήματά της, και το δεύτερο, εάν εύχομαι να εκλεγείτε φυσικά, εάν εκλεγείτε στο Ευρωκοινοβούλιο, τι προτίθεστε να κάνετε στην ευρωπαϊκή πλέον σκακέρα. Άρα είτε ως λειτουργία της Επιτροπής στην Ελλάδα και στην Κύπρο, είτε και στην Ευρώπη. Ποιο είναι το σχέδιό σας, ποια είναι τα επόμενα βήματα? Να αρχίσουμε από το δεύτερο. Εμείς θεωρούμε ότι οι ευρωβουλευτές έχουν ένα ρόλο ελέγχου και των ευρωπαϊκών αρχών και των εθνικών κυβερνήσεων.
και ιδίως της εθνικής τους κυβέρνησης, αλλά όχι μόνο. Συνεπώς, αν εκλεγούμε, θα ασκήσουμε ακριβώς αυτό το ρόλο του ελέγχου. Γιατί δίχως έλεγχο και δίχως ενημέρωση της κοινής νόμης δεν καλύπτεται το εγγενές έλλειμμα δημοκρατίας με το οποίο λειτουργεί και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Συνεπώς, εμείς είμαστε ένα εργαλείο όχι απλώς έγκυρης διαμαρτυρίας, αλλά και έγκυρης αντίστασης. Εάν κάποιος είχε ερωτήσει την κυρία Ευρωβουλευτής, είχε απευθύνει ερώτηση για τα SMS που έχασε η κυρία Φόντερ Λάιεν και αν τα έχασε αυτή, τα έχει ο κύριος Μπουρλά. Γιατί λοιπόν η Ευρωπαϊκή Εισαγγελέας δεν αναζητεί τα επίμαχα SMS που έκλεισαν συμφωνία δισεκατομμυρίων. 20 δισεκατομμύρια και την πληρώσαμε εμείς με τα αποτελέσματα στην υγεία που είδαμε όλοι μας. Εάν ακριβώς η Τουρκία κάνει αυτά που κάνει και η Ευρωπαϊκή Ένωση τα θεωρεί φυσιολογική συμπεριφορά. Όπου δεν υπάρχει έλεγχος, όπου υπάρχει συναλλαγή με τους λομπίστες, δεν μπορεί να υπάρξει έλεγχος. Εμείς λοιπόν αυτή την συμπεριφορά των Ελλήνων βουλευτών ανεπάρκειας, γιατί περισσότεροι δεν ξέρουν, δεν καταλαβαίνουν, δεν μιλάνε και καμία γλώσσα. Και αυτοί που τη μιλάνε, τη θυμούνται μόνο όταν υπερασπίσουν την κυβερνώσα οικογένεια στην Ελλάδα. Λοιπόν, εμείς αυτή την παράδοση, τη θλιβερή, θα θέσουμε ένα τέλος. Αλλά και μετά τις ευρωεκλογές και ασχέτως του αν θα εκλεγούμε ή όχι, εμείς φτιάξαμε την Επιτροπή όχι για να κατέβουμε στις εκλογές, έτυχε να είναι οι εκλογές μπροστά μας. Εμείς θα πάμε στον κόσμο και θα του πούμε να αναλάβει δραστηριότητες για να υπερασπίσει ο ίδιος την εθνική του κυριαρχία και την Κύπρο. Να μην περιμένει αυτό να γίνει από τους ανθρώπους που ζουν από την πολιτική, το έχουν κάνει βιοποριστικό επάγγελμα και επικερδέστατο μάλιστα, ή από τους αξιωματικούς, οι οποίοι από ένα βαθμό και απάνω αρχίζουν να πιστεύουν ότι η πατρίδα τους είναι το ΝΑΤΟ, ότι η πατρίδα τους είναι οι Βρυξέλλες. Φέρουν την στολή του Έλληνα αξιωματικού και πρέπει να την τιμούν. Δεν μπορεί να συνενούν σε αποφάσεις όπως ότι θα έχουμε μόνο 3 νέα πλοία, ότι θα πουλήσουμε το 1/3 της αεροπορίας μας στην Ουκρανία. Γιατί εκεί πάει, εκπαιδεύσαμε τους πιλότους και τώρα τους στέλνουμε πίσω μαζί με τα αεροπλάνα. Αυτά τα πράγματα θα έπρεπε πρώτα απ' όλα η ίδια κρατική λειτουργή που είναι εκεί, διότι το πολιτικό σύστημα σήμερα είσαι, αύριο δεν είσαι. Κύριε Πρέσβη, εδώ επειδή έχουν παρουσιαστεί στο ελληνικό πολιτικό σκηνικό όχι δεκάδες, εκατοντάδες πολιτικές κινήσεις. Εδώ πέρα από αυτό το πλαίσιο που θέσατε, άλλωστε το λέει και η λέξη, εθνική κυριαρχία και Κύπρος. Τι είναι αυτό που σας διαφοροποιεί? Για παράδειγμα, με την επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος θα κινείστε ή της μιας ομάδας ή θα αφουγκράζεστε αυτό που θέλουν τα μέλη που έχουν υπογράψει τη διακήρυξη, που είναι περίπου 10.000 ή αύριο θα είναι 20 ή 100. Δηλαδή θα ακολουθήσετε μια διαδικασία διαβούλευσης με αυτούς τους ανθρώπους, θα παίρνετε την άποψή τους και αυτήν θα εκφράζετε. Προφανές είναι ότι δεν θα λειτουργούμε ερήμην των ανθρώπων οι οποίοι συνυπογράφουν αυτό το κείμενο και μας στηρίζουν σε όλη αυτή την προσπάθεια. Όχι τεχνικά. Θα στέλνετε δηλαδή ένα ηλεκτρονικό μήνυμα και θα παίρνετε την άποψή τους. Υπάρχει μια διαδικασία διαρκούς διαβούλευσης. Άλλωστε ένας ευρωβουλευτής είναι σαν την αιχμή του βέλους. Το βέλος για να είναι αποτελεσματικό πρέπει να έχει όθηση, να έχει τόξο, να υπάρχει τόξο, να υπάρχει κορμός, να υπάρχουν φτερά, να υπάρχει τόξο. Όλα αυτά τα πράγματα. Αυτά είναι ο κόσμος. Αν δεν σου δώσει ο κόσμος τα εφόδια, τι έλεγχο θα πας να κάνεις? Εντάξει, μερικά πράγματα ως πρώην κρατική λειτουργή τα ξέρουμε πολύ καλά και μπορούμε να ασκήσουμε. Αλλά υπάρχουν άλλοι τομείς στους οποίους, αν δεν μας εφοδιάσει η κοινωνία, τα μέλη μας, οι άνθρωποι οι οποίοι συνυπογράφουν τη διακήρυξή μας με γνώση και εντολή, δεν θα μπορέσουμε να είμαστε αποτελεσματικοί. Κύριε Πρέσβη, επειδή φτάσαμε στο τέλος, τι θέλετε να πείτε στους τηλεθεατές και στους Έλληνες πολίτες? Γιατί ξέρετε, πίστεψαν πολλές φορές και σε πρόσωπα και σε κινήσεις και προδόθηκαν. Ποια είναι τα τελευταία λόγια που θέλετε να πείτε σε αυτή την εκπομπή απευθυνόμενος στους Έλληνες πολίτες? Ότι έχουμε αποδείξει με διαδρομές ζωής ότι είμαστε ανιδιοτελείς και επαρκέστατοι επαγγελματικά. Μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και να είμαστε αξιόπιστο όχι εργαλείο διαμαρτυρίας μόνο, που είναι πολύ σημαντικό πράγμα η διαμαρτυρία, αλλά και εργαλείο αντίστασης που θα ανατρέψει σχεδιασμούς, που θα αρχίσει να ξυλώνει το πουλόβερ. Στις σιρήνες, τα αυτιά.
Μα το έχουμε αποδείξει, κύριε Καλεντερίδη, αν θέλαμε να τα πιάσουμε στη διάρκεια της επαγγελματικής μας διαδρομής, και ο υπονάβαρχος και ο αντιπτέραρχος και οι 4 πρέσβεις που είναι μέσα στο ψηφοδέλτιό μας και οι καθηγητές πανεπιστημίου που διαχειρίζονταν προγράμματα με φάρμακα δισεκατομμύρια αξίας, θα τα είχαμε πάρει και θα ήμασταν τώρα με τη ροή του ρεύματος και θα ήμασταν και σε άλλα ψηφοδέλτια και θα βγαίναμε μια χαρά. Ξέρετε, οι σιρήνες μερικές φορές τα μηνύματά τους είναι είτε μέσω της διαφθοράς, είτε μέσω του εκβιασμού, είτε και μέσω και του φόβου. Είστε θωρακισμένοι με όλα αυτά για να μπείτε σε αυτή τη μάχη. Διότι το εγχείρημά σας, το εγχείρημα και της Επιτροπής, δεν θίγει μόνο κεκτημένα σε εισαγωγικά στην Ελλάδα και σε άλλες χώρες. Γιατί οι πολίτες δεν ερωτώνται. Εδώ εσείς έρχεστε να εκφράζετε τη γνώμη των πολιτών. Αυτό λοιπόν θα κινητοποιήσει συμφέροντα που θίγονται από αυτήν την. Άρα τα αυτιά κλεισμένα και θωρακισμένοι σε οποιαδήποτε απειλή. Εκβιασμούς, δεν υπάρχει περιθώριο εκβιασμών. Είμαστε άνθρωποι που έχουμε πεντακάθαρη πορεία και ούτε θα μας βρουν με τροχίλεδες βαλίτσες και 600 χιλιάρικα μέσα, όπως πιάνονται κατά σύστημα πλέον οι πολιτικοί μας, ούτε κανείς μπορεί να μας πει τίποτα. Αν μπορούσαν να μας το είχαν πει, τουλάχιστον στους ανθρώπους που ξέρω εγώ που προέρχονται από το στρατό, από το Υπουργείο Εξωτερικών, θα είχαν ρίξει τη λάσπη. Δεν πιάνει. Δηλαδή, κύριε Πρέσβη, είστε γαλβανοί. Από την άλλη μεριά, επειδή υπάρχει το θέμα του σθένους και του θάρρους, εκεί αυτό θα φανεί στην πράξη. Όσοι ξέρουν, καταλαβαίνουν. Δηλαδή, έχετε γαλβανιστεί μέσα από την πορεία σας στο κράτος, και εσείς και οι υπόλοιποι συνυποψήφιοι σας, έχετε αγαλβανιστεί, σκληραγωγηθεί δηλαδή, και είστε έτοιμοι να αντέξετε σε οποιαδήποτε πίεση. Είναι θέμα προσωπικότητας. Αν πηγαίναμε στο Υπουργείο Εξωτερικών για να βρέχουμε τα παντελόνια μας, δεν θα κάναμε αυτό που κάνουμε τώρα. Μάλιστα. Κύριε Πρέσβη, πραγματικά σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά για την παρουσία σας. Ευχαριστώ και για το βήμα και για την συμπαράσταση. Ιδιαίτερα αυτή η παρουσία σας για το θέμα των Σκοπίων και για το πού μπορεί να καταλήξει αυτή η ιστορία με την αμφισβήτηση, την ευθεία αμφισβήτηση, θεωρώ ότι η συμβολή σας ήταν καθοριστική, διότι στην κοινωνία παρατηρώ ότι υπάρχει μια σύγχυση. Εσείς καθαρίσατε το τοπίο. Γενικώς σας ευχαριστούμε για τις θέσεις που εκφράσατε. Ευχόμαστε κάθε επιτυχία στον έντιμο και καθαρό αγώνα που δίνετε. Όσον αφορά την εκπομπή μας, μέχρι την επόμενη εβδομάδα θα είμαστε και πάλι μαζί. Να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.